Γιατί ήρθαμε εδώ. Βγείτε από τα μάξι. Θα βγούμε αν μου υποσχεθείς ότι θα αφήσεις το όπλο. Δεν κάνω μπαζάρια μαζί σου. Βγες από τα μάξι, αλλιώς θα τις δείξω. Τάκη, βγες, σε παρακαλώ, βγες. Σε παρακαλώ, βγες. Έξω, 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 έξω. Έξω. Έξω, εδώ. Εδώ, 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 εδώ. Ας την Τάνια να φύγει. Δεν καταλαβαίνω γιατί μας έφερε στο μέρος που έγινε ο τάφος του παιδιού μας, αλλά η Τάνια δεν έχει κανένα λόγο να είναι εδώ. Με συγκινεί πάρα πολύ η αφοσίωση που της δείχνεις, αλλά τα ξέρω όλα. Προχωρήστε. Προχωρήστε! Μπροστά, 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 μπροστά. Άνοιξε την πόρτα. Άνοιξε την πόρτα! Τι παιχνίδια είναι αυτά τώρα! Θα τη ρίξω, σου λέω, ρε. Δεν φταίω εγώ. Ήταν δική του ιδέα. Τάνια. Εγώ τον ερωτεύτηκα, τον αγάπησα στα αλήθεια. Ήξερα ότι ήταν παντρεμένος μαζί σου. Αυτό ήταν το λάθος μου, αλλά μου ορκιζόταν ότι θα χωρίσει, ότι θα σε χωρίσει. Σκάσε! Όταν μου είπε ότι ήθελε να σε βγάλει από τη μέση, εγώ φοβήθηκα, τρόμαξα, προσπάθησα να το μεταπίσω, αλλά με απείλησε ακόμα και εμένα. Δεν ήξερα τι να κάνω. Άσε με να φύγω, σε παρακαλώ, σε κεντεύω, άσε. Όρθια. Όρθια. Πολύ καλό, πάρα πολύ καλό. Μόνο που τα ξέρω όλα. Ο ξάδερφός μου τα είπε όλα. Την πόρτα, σε παρακαλώ. Την πόρτα. Τώρα! Βοήθησε την αγαπημένη σου, δεν μπορεί. Μπείτε μέσα. Είμαι εδώ. Δεν θέλω να πω. Δεν θέλω να πω. Εσύ φταίς για όλα. Εσύ με έπλεξες αυτό το κουρς! Γιατί δεν μπαίνεις μόνος στο λιμάνι! Αντεγάμισου! Τι στο διάλο θέλεις, ε? Πάτα τη σκανδάλη να τελειώνουμε. Θέλω κάποιος να μου πει το γιατί. Το γιατί. Ποιο γιατί απ' όλα. Ε. Που σκατώ γύρω στο πατέρα σου. Μου φερόταν λες και με μάζεψε από το δρόμο. Που το πείδημα μαζί σου ήταν καταναγκαστικά έργα. Ακόμα και το παιδί κατά λάθος το πιασες. Άχρηστη είσαι. Μεγαλωμένη στα πούπουλα. Πληκτική και αδιάφορη αυτό είσαι. Γιατί δεν με χώριζες. Αφού η ζωή μας ήταν τόσο χάλια, γιατί δεν με χώριζες. Τόσο πολύ με μισούσες που με προτιμούσες νεκρή! Αν ζήταγα διαζύγιο θα έχανα τα πάντα. Και είχα δουλέψει πολύ σκληρά. Δεν θα έφυγα ποτέ ξανά κανέναν. Να μου φέρθει σαν σκουπίδι. Για τα λεφτά έγιναν όλα. Για τη θέση σου στην εταιρεία. Και για αυτήν. Αλλά ήταν και το χρήμα στη μέση. Δεν νομίζω ότι θα με κοίταγε. Αν ήμουν ένας απλός υπάλληλος. Και το παιδί. Δεν σημαίνει τίποτα για σένα το παιδί. Δεν ήθελα να πάθει κάτι το παιδί. Είχα πεθάνει από την αγωνία μου. Τον έψαξα στο λόγο μου. Να μου πει που το έχει, αλλά... πουθενά. Ήταν χωμένο σε κάποια τρύπα και βάρα γενέσεις. Δεν ήθελα το παιδί. Εσύ φταίς. Βρήκες τη μέρα να το παίξεις καλή μάνα. Τι στο διάλα το ήθελες το παιδί μαζί σου. Γιατί το πήρες μαζί σου. Εσύ το σκότωσες. Τάκη. Αίματα. Έχω αίματα. Έχω... από την πλάτη σφιχτά. Και τα πόδια τους τώρα. Τελείωνε.
Εντάξει. Τίποτα άλλο. Τα δικά σου. Πού το πας, τρελή. Αυτό είναι το σχέδιο. Να μας αφήσεις δεμένους εδώ. Φερτώ χέρις. Φερτώ χέρις. Και το άλλο. Και το άλλο. Δεν είναι λίγο τραβηγμένο αυτό? Γιατί το φωνάζει στην αστυνομία? Γιατί δεν υπάρχει μάρτυρας κατηγορίας. Γι' αυτό. Καλό δικηγόρο θα με βγάλει τρελή. Ξέρεις εσύ, με τον ίδιο δικηγόρο που απάλαξε στο δολοφόνο του παιδιού μας. Γύρνα. Γύρνα. Έλλη, θα τα ομολογήσω όλα. Έλλη, γιατί στοχίζομαι, φώναξε την αστυνομία. Θα τα πω όλα, Έλλη. Έλλη. Έλλη, μην μας αφήσεις εδώ. Έλλη, σε παρακαλώ. Έλλη, λύσε μας. Έλλη. Μην το κάνεις. Έλλη, θα το μετανιώσεις! Ένας υπάλληλος της ΔΕΗ όταν πήγε να κόψει το ρεύμα. Δολοφονία. Σίγουρα δολοφονική ενέργεια. Αιτία θανάτου, ασιτία και αφυδάτωση. Θέλετε κάτι άλλο, αστυνόμε? Εσείς δεν ξέρατε τίποτα για τη σχέση που είχε με τη γραμματέα του? Όχι, από σας το μαθαίνω. Δεν μου είχε δώσει κανένα δικαίωμα. Χωρίσαμε γιατί δεν αντέξαμε την απώλεια του παιδιού μας. Είστε η μόνη και βασική ύποπτος. Σας ενημερώνω. Εδώ θα είμαστε, μαμά. Αν βρείτε στοιχεία, μπορείτε να έρθετε να με συλλάβετε.